Έχω μιλήσει καθόλου για το μεγαλύτερη μπουρδα της χρονιάς από κινητό, το iPhone Air με μια κάμερα. Το οποίο θυμάμαι μια κάμερα είχε το iPhone 5, 6, 7, iPhone 8 με μια κάμερα, το 6-7 χρόνια πριν. Το οποίο είναι λεπτό, είναι απλά ένα λεπτό κινητό. Ένα λεπτό κινητό το οποίο βγάζει μπαταρία μισή ολόκληρη μέρα. Μισή μέρα ακριβώς. Γιατί θες κι άλλο, μιλάμε για πολύ λεπτό πάγος, έτσι, 5-5,5 χιλιοστά, 6 πόσο είναι. Πάρα πολύ μεγάλη μπαταρία. Κάμερα είναι αρκετά καλή γιατί κάνει και 1.200 ευρώ το κινητό. Αλλά αυτό το κινητό πραγματικά τι να σου πω. Να το πάρεις ένα τελείως άσχετο από τεχνολογία και αν θέλει να ξεχωρίσει με το ότι πήρες ένα λεπτό κινητό από την Apple. Εντάξει. Ενώ όταν βρίσκεις με 8-9 εκατοστάρικα Xiaomi 15 Ultra που θερίζει φωτογραφικά και σε επεξεργαστή και σε όλα, πιο φθηνό δηλαδή, παίρνεις και ένα του πάνω κινητό, τώρα θα δώσεις 1.200 ευρώ, εντάξει.